Από μικρό παιδί πάντα θυμάμαι τον παππού μου, τον πατέρα μου, μέσα στα καΐκια. Ο προπάπους μου ήταν ψαράς, ο παππούς μου ήταν ψαράς, ο πατέρας μου και τώρα κι εγώ. Έχουμε πάει τρεις μας, εγώ, ο πατέρας μου, ο παππούς μου. Τρεις γενναίες μέσα σε ένα καΐκι για ψάρεμα. Είχαμε φύγει με πολύ κακό καιρό και γυρίσαμε με μια πάρα πολύ καλή ψαριά. Τα Μέθαινα είναι ένας πολύ καλός ψαρότοπος που φύγει στη γεωγενής περιοχή. Έχει από όλα τα είδη ψαριών. Από μπακαλιάρους, από κοτσομούρες, από καλά ψάρια, συναγρίδες, τύρες, ροφούς, αστακούς. Έχει από όλα. Ο αλευτικός τουρισμός είναι ένα συμπλήρωμα στο εισόδημά μου. Είναι ωραίο γιατί μου αρέσει που να έρχονται ξένοι τουρίστες από άλλες χώρες και να βλέπουν πώς ασχολούμαστε εμείς με τη δουλειά μας, το επάγγελμά μας. Μου αρέσει να έρχονται μαζί, να βλέπουν πώς ψαρεύουμε, να βλέπουν τις όμορφες περιοχές μας, τα ωραία γραφικά λιμανάκια που έχει που δεν μπορούν να τα δουν αλλιώς. Μαγειρεύουμε στο καΐκι, να φτιάχνουμε τα ψάρια μας, να τα τρώνε, να τα δοκιμάζουν και να γυρίζουν πίσω στη χώρα τους λέγοντας ιστορίες από το πώς περάσαν από πέρα. Τα Μέθαινα, όπως είπαμε και πριν, έχουν το ηφαίστειο, κάτι πολύ ξεχωριστό για τη Χερσόνησο. Είναι πλούσια σε ψάρια και σε χλωρίδα έξω, έχει πάρα πολύ πράσινο περιοχή που μπορεί ο κόσμος να έρχεται και να κάνει λιθοθεραπείες. Η κακαβιά, η κλασική παραδοσιακή ψαράδικη, φτιάχνεται μόνο με πατάτες και νερό. Τίποτα άλλο. Και ψάρια. Ούτε ρύζι, ούτε ντομάτες, ούτε τίποτα άλλο. Το μυστικό της κακαβιάς είναι να βάλεις διάφορα μικρά ψαράκια ή γαρίδες ή καβούρια σε ένα τούλι, να το ρίξεις μέσα στην κατσαρόλα και να βάλεις και θαλασσινό νερό. Ο αλευτικός τουρισμός είναι ένα κομμάτι που θα συμπληρώσει το εισόδημά μας και στο μέλλον να γίνει και το κύριο επάγγελμα. Έτσι όπως φαίνεται.